Βλέπουμε εδώ λοιπόν, παιδιά, την υπερκατασκευή κανόνι. Πώς λέγεται το μοντέλο? 2000 RC. Λοιπόν, ποια είναι η θεωρία? Τι βεληνικές θα έχει το βλήμα? Θα δούμε τώρα. Από όσα συμφέρει. Βλέπετε, έχουμε έρθει στο γήπεδο της Κατούνας. Καλά είναι εδώ. Και ας δούμε λίγο ποιο έχει κάνει εδώ. Πατέντες, βρίζες, διακόπτες, ρεύματα εδώ, ιστορίες. Και θα εκτοξεύσει μια πατάτα. Αυτός εδώ ο μηχανισμός που βλέπουμε. Εδώ περνάει και κόσμος. Θέλει κάτι να... Δεν του έφτιαξε ένα δίποδα. Να δω που είναι ανοιχτό. Ωραία μαλάκα μη, αυτό τώρα θα το ρίξει ευθεία πάνω από το χώμα, ΣΥΡΙΖΑ. Ψηλά να το κάνουμε ρε. Ψηλά να το κάνουμε. Να πάω μακριά. Όπα που θα μας σκοτώσει τούτος. Παίρνει ρεύμα από τα μάξι τώρα και θα εκτοξεύσει τη μαλακία. Όπα. Χτύπησε το ρεύμα. Σε χτύπησε το ρεύμα ρε. Άνοιξε το διακόπτη. Βγάλ' το από το ρεύμα, περίμενε. Βγάλ' το από το ρεύμα. Για δώσε. Τι σκάει μου, δώσε. Όποπο. Όποπο. Όποπο μαλάκα, τάραξε.